Είμαστε Μπλιάχ 166. Όπως Μπλιάχ, έτσι. Αιδίας με το. Είναι μια μπάντα η οποία έχει να δώσει πολλά πράγματα στη μουσική. Αυτή η μπάντα λοιπόν εδώ πέρα στο Ελλάδα έχει ταλέντο, έχει σκοπό να κερδίσει, να κάνει τη φάση και να δείξει στον κόσμο ότι το pop punk υπάρχει και μόλις γεννήθηκε στην Ελλάδα. Φτιάχνουν 66 έχουν στο δυναμικό τους δύο δίσκους. Εμείς είμαστε από αυτούς που και θα φάμε κρεμμύδι, αλλά θα πούμε και στην κόμενα να φάει και αυτή κρεμμύδι. Stay black! And keep you blacky! Είμαστε η Μπλιάχ 166. Όταν σας ακούσουμε να κάνουμε Μπλιάχ και να καλέσουμε το 166... Εννοείται. Α, ωραία, μπράβο. Τι θα υμνήσετε? Θα εμνήσουμε ένα κομμάτι το οποίο έχει να μας προτείνει μια λύση για την κρίση. Και λέγεται σουβλάκι με πίτα. Πάμε να σας χαρούμε. Πάμε λίγα χέρια! Έχετε χιούμορ, έχετε ωραίες φάτσες. Νομίζω ότι είναι τα συστατικά για να περάσουμε εμείς καλά και οι τηλεθεατές ακόμα καλύτερα. Προσέξτε, μην γίνετε επαγγελματίες. Είσαστε σαν, όταν σας άκουσα, είναι η τέλεια μαθητική μπάντα που σε ξεσηκώνει. Και θέλω να ρωτήσω, Ευγενία, σ' αρέσει με τζατζίκι? Εμένα μου αρέσει το σουβλάκι με απ' όλα, αλλά παχαίνει πολύ και τα αποφεύγω. Τρώτε πολλά εσείς? Εντάξει, τρώμε μέχρι 3-4-5. Και πόσες τα βρε παιδιά? Ανάλογα τις πρόβες. Τα καίνε όλα, βέβαια, με τέτοιο τραγούδι και τέτοιο χορό και εγώ τα πάντα, δεν το συζητώ. Ναι, είμαστε λίγο πάντα έτσι. Εμένα με έχετε λίγο μπερδέψει. Ενώ με προβληματίζει ο στίχος, γιατί εντάξει, δεν λέγε κάτι τρομερό. Το λέτε με τόσο κέφι, λες και τραγουδάτε, δεν ξέρω κι εγώ ποιο τέλειο τραγούδι υπάρχει. Αυτό είναι που μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή κάποιος που δεν καταλαβαίνει ελληνικά και σας ακούνε τραγουδάτε, νομίζω ότι τραγουδάτε κάτι το καταπληκτικό. Και η ενορχήστρωση πάντως. Ναι, έχουμε διάφορα. Μπλιάχ. Με την καλή έννοια. Ναι. Δηλαδή, ήταν σουβλάκι με απ' όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, όχι για να σοβαρευτούμε, θα ήθελα να σας ακούσω ξανά, όχι σήμερα όμως, την επόμενη φορά, σε κάτι λίγο διαφορετικό. Το επόμενο τραγούδι, αν περάσουμε, είναι η στίχη αφιερωμένη σε εσάς. Τι είναι, παιδί μου, για την κυρία Μανολίδου? Βλέποντα, τώρα, το επόμενο κομμάτι θα πει ο Γιώργος. Για την κυρία Μανολίδου, λέγεται One Night Stand. Για καλό το λέμε. Λοιπόν, αφήστε το, αυτό θα το ακούσουμε. Για καλό το λέτε, προφανώς. Ευχαριστώ. Λοιπόν, οπότε πιο καλό σου φαίνεται η στίχη με τις πατάτες και τα σουβλάκια παρά το επόμενο. Φανταστικό ήτανε. Ψηφίζουμε 2-3 από ό,τι υποψιάζομαι. Οκ, εντάξει, ήτανε φορταστικό το τραγούδι. Χάσαμε. Εμείς ευχαριστούμε.